φως μέσα από τα κάγκελα. Ο Φρανκ, μοναδικός γιος ενός επιφανού στρατιωτικού, ένα ευαίσθητο και γελαστό παιδί, καταλήγει σε μια ακραία παραβατική ζωή που φτάνει ως τη θανατική του καταδίκη από τα δικαστήρια της Αριζόνας. Η ζωή του στις φυλακές είναι πολύ σκληρή παρά τις προσπάθειες που καταβάλει για αναθεώρηση της ποινής του, ενώ σπουδάζει από το κελί του. Η Ραχίλ, μια νέα αθλήτρια που παροπλίζεται μετά από ένα ατύχημα και παρακολουθεί την δίκη του Φρανκ από την τηλεόραση, αποφασίζει να τον συναντήσει στη φυλακή για να τον βοηθήσει να σώσει την ψυχή του. Γύρω τους, μια κοινωνία δυστοπική, ψυχρή και καταδικαστική δεν αφήνει καμία ελπίδα σωτηρίας για έναν άνθρωπο σαν τον Φρανκ. Όταν όλα φαίνονται χαμένα, ο Φρανκ ανακαλύπτει μέσα από το κελί του έναν ορθόδοξο αρχιερέα από το μακρινό νήσι της Κύπρου, τον Μητροπολίτη Λεμεσού, με τον οποίον αλληλογραφεί. Αυτός τον φέρνει σε επαφή με το μοναστήρι του γέροντος Εφραίμ στην έρημο της Αριζόνας. Από τότε, ο ηγούμενος του μοναστηριού επισκέπτεται τακτικά τον κατάδικο και τον βοηθάει να ακολουθήσει τη ζωή ενός εγκλήστου ασκητού, ενώ παράλληλα τον βαπτίζει και του δίνει το όνομα Αντώνιος. Όμως δεν είναι μόνον ο Φρανκ που αλλάζει, αλλά και η ίδια η Ραχίλ, ερχόμενη να σώσει, σώζεται και καταλήγει να βαπτιστεί και να λάβει το όνομα Σάρα. Ο Αντώνιος και η Σάρα συνεχίζουν τον αγώνα τους μέχρι τη μέρα που ο πατήρ Επιφάνιος, ηγούμενος της Ιεράς Μονής Μαχαιρά, τους επισκέπτεται και τους ζητάει να γράψουν την αυτοβιογραφία τους. Μια επίπονη και λυτρωτική διαδικασία που θα κρατήσει 10 σχεδόν χρόνια ξεκινάει. Εν τω μεταξύ, στην πολιτεία της Αριζόνας, οι θανατικές ποινές μετά από αρκετά χρόνια σιωπηλής παύσης ξαναρχίζουν. Αξίζει να εκτελεστεί ο Φρανκ? Πώς μια θανατική ποινή συνδυάζεται με τον έρωτα? Φως μέσα από τα κάγκελα. Μια συγκλονιστική αληθινή ιστορία από τις φυλακές της Αριζόνας, γραμμένη από τον Φρανκ Άτγουντ και τη σύζυγό του Ραχίλ. Προλογίζει ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Λεμεσού κύριος Αθανάσιος. Μια συνέκδοση της Ιεράς Μονής Μαχαιρά και των εκδόσεων Άθος.